Γεια σας φίλοι και φίλες των Gamers. Εδώ από το κανάλι μας Uboxing.gr θα κάνουμε και Uboxing, αλλά φυσικά θα παρουσιάζουμε και παιχνίδια, κάποια games τα οποία τα θεωρούμε αξιόλογα. Σήμερα θα ξεκινήσουμε το πρώτο μας live review με το παιχνίδι Tom Clancy's The Division. Το παιχνίδι με μια πρώτη ματιά θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει αρκετά θετικά χαρακτηριστικά. Σε λίγο θα πούμε και περισσότερα όσον αφορά το παιχνίδι. Με μια ματιά έτσι που το έχω ρίξει έτσι λίγο σαν αρχή, μπορώ να πω ότι με έχει εντυπωσιάσει και αξίζει να ασχοληθείς μαζί του, γιατί δεν είναι βαρετό όπως κάποια άλλα που ξεκινάς και μετά παρέχει κάποιο βαθμό φυσικά δυσκολίας, αλλά αξίζει τον κόπο να ασχοληθείς με το παιχνίδι αυτό. Λοιπόν, όσον αφορά για το παιχνίδι κάποια πραγματάκια να πούμε, το Tom Clancy's Division είναι της εταιρείας της Ubisoft. Ήταν το αναμενόμενο παιχνίδι που κυκλοφόρησε πριν λίγα χρόνια, 2 πόσα τέλος πάντων θυμάμαι. Μπαίνοντας στο παιχνίδι μπορούμε να πούμε ότι βλέπουμε πολλά χαρακτηριστικά, πολλούς πράκτορες. Έχει σαν τελευταία γραμμή άμυνας η καταστροφή της χώρας, όπου ξεκινά ένα χάος μέσα από $1 που έχει μεταδειχθεί ένας ιός και έχει ξεπλωθεί στη Νέα Υόρκη, στην πόλη της Νέας Υόρκης. Το πρώτο πράγμα που συναντούμε μπαίνοντας στο παιχνίδι είναι η επιλογή εμφάνισης των Division Agents. Οι επιλογές δεν είναι περιόριστες, θα έλεγα περιορισμένες όσον αφορά τα χαρακτηριστικά, αλλά ποικίλες στο δύσιμο τουλάχιστον στη συνέχεια του παιχνιδιού. Ξεκινώντας το παιχνίδι το πρώτο μισάωρο ήταν πολύ διασκεδαστικό, καθώς με έβαλε κατευθείαν στη μάχη, αφήνοντας τον χώρο του σύστημα μάχης να βρεθεί. Μπορώ να πω ότι είναι ένα από τα καλύτερα παιχνίδια σχετικά με το σύστημα μάχης, καθώς όχι μόνο στην κάλυψη, αλλά και στα όπλα και στα ηχητικά εφέ των όπλων είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά και πιστεύω ότι δεν θα νιώσετε ποτέ ότι κάτι είναι εύκολο, εάν σκεφτείτε να υποτιμήσετε τους εχθρούς σας. Όσον αφορά το παιχνίδι μέσα από το Νέο, ξεκίνησε στη Black Friday στη Νέα Υόρκη. Η ιστορία είναι αρκετά καλή για να κρατήσετε αφοσιωμένο για λίγη ώρα, αλλά από εκεί πέρα θα έλεγα ότι θα καταφέρει να μαγνητήσει τον κόσμο με μια καλή ξενάγηση και εξήγηση όπως έχει βρεθεί ο ιός. Φυσικά υπάρχει η εχθρή πάρα πολύ. Στην αρχή μέχρι να ανεβούμε κάποια level, μετά μας πάει στην Dark Zone. Εκεί η προέβαση δυσκολίας είναι και οι αποστολές είναι πιο δυσκολότερες. Βέβαια καλείστε να κάνετε κάποια πράγματα με το κύριο φυσικά μέλη μας να είναι η έβρεση αντιδότου και επαναφορά στις βάσεις μέσω αποστολών, βοηθώντας την ομάδα σας να εξελιχθεί και να γίνει πιο δυνατή. Όπως αναφέρθηκα, το gameplay είναι παιχνίδι, είναι από τα καλύτερα 3D person shooters και open world. Δοκιμάστε σε οποιοδήποτε σημείο να καλυφθείτε, θα γίνει άψογα τουλάχιστον 9 από τις 10 φορές. Δοκιμάστε να αγνοήσετε καλύματα σε αυτό το σημείο μπροστά σας από τον εχθρό, θα μάθετε το μάθημά σας. Δηλαδή παρέχει το παιχνίδι μια δυσκολία ώστε να μάθετε τα μυστικά των εχθρών μέσα από τις αποστολές. Τα όπλα είναι αρκετά σκοπημένα, αξίζει να κάθε δευτερόλεπτα να ψάχνετε για την καταστάτη. Έχει πολλά ωραία μέρη. Το loot του παιχνιδιού είναι σχετικά πολύ καλό. Μπορεί να πουλήσεις τα παλιά σου αντικείμενα, να πάρεις καινούργια, να αγοράσεις καινούργια. Έχει εξορρόπηση των κυρίων αποστολών. Έχει πολύ καλό χάρτη, καλό XP ανάλογα την αποστολή. Και τέλος με τη Dark Zone είναι ότι θα πρέπει να έχετε λίγο σκληρό στο μάχη για να επιβιώσετε την Dark Zone, γιατί δεν είναι μόνο οι εχθροί που μπορούν να συμμετέχουν, αλλά είναι και οι παίκτες, οι Rock Agent όπως προαναφέρονται και λέγονται, οι οποίοι μπορούν να τις να τις σκοτώσουν και να πάρουν το loot σας. Καλά είναι στην Dark Zone να έχετε παρέα, και αν δεν έχετε παρέα το παιχνίδι σας προσφέρει να μπορείτε να μπείτε σε μια ομάδα και να εκπληρώσετε αποστολές σας.
Λοιπόν, αυτά εν ολίγης, λίγα λογάκια. Θα παίξουμε λίγο το Division. Θα υπάρξουν και άλλα βίντεο με το Division. Απλά σήμερα έκανα μια πρώτη ματιά του παιχνιδιού έτσι, με λίγα λογάκια. Αυτά από πρώτης ώρας, για να ξεκινήσουμε λίγο εδώ. Εδώ είναι το stash, μπορεί να βρούμε στα τα πράγματά μας. Εδώ είναι οι χάρτες. Εξερευνάμε τους χάρτες των περιοχών. Και βλέπουμε ότι μας έχουν ανοίξει οι δρόμοι για τις αποστολές. Στα αρχικά level οι αποστολές είναι αρκετές, μπορώ να πω, με normal και με hard δυσκολία. Έχει πάρα πολύ ωραία γραφικά το παιχνίδι. Τα χαρακτηριστικά για να παίξει το παιχνίδι χρειάζεται να έχετε ένα καλό υπολογιστή, γιατί δεν παίζει με οποιοδήποτε υπολογιστή. Να είναι καλός υπολογιστής, να έχει καλή κάρτα γραφικών, καλό επεξεργαστή, και το κυριότερο είναι να έχετε καλό ίντερνετ, γιατί αν δεν έχετε καλό ίντερνετ, όπως δεν έχω εγώ τις περισσότερες φορές, θα γυρνάει κάτω στην οθόνη σας, όπως έχετε δει πριν το loading. Καλό να έχετε καλό upload. Τώρα μόλις μας είπε ότι εξερευνούμε τη νέα περιοχή που μας έχει δώσει. Screw you! My kid needs food! Not my problem! Έχει πολύ γρήγορες κινήσεις. Τώρα πάμε και μια θέση μας έβαλε και πήγαμε και 4 level, μας έδωσε και ένα όπλο για να δούμε. Αν μπορούμε να βάλουμε και δεύτερο όπλο στην επιλογή μας. Λοιπόν, βάλουμε. Νομίζω. Ναι. Πρέπει να πάρουμε και ένα sniper, κάτι να πάρουμε τέλος πάντων. Να βάλουμε τώρα. Fast travel για να δούμε. Όχι, αλλά κοντεύω. Θα κάνω έτσι μία έτσι... να δω τώρα, έχει 3 π.χ. έτσι. Φυσικά κάνουμε loot, ό,τι βρίσκουμε εδώ πέρα, πραγματάκια μαζί. Εδώ μας έφερε και κλείσω. All available units report to West 24th and 8th. Patrol under fire. Warning. Hostile forces approaching. We've got tangos inbound! Να πούμε στην εχθρή. Πρέπει να κοιτάτε καλά γιατί...
Solid work. We really appreciate all your help. Ωραία, μια μικρή αποστολή έτσι στα γρήγορα τελείωσε. Φυσικά, άμα ανοίξουμε το χάρτη, θα δούμε εδώ πέρα με τα... Εδώ αποστολή, εδώ αποστολή. Έτσι. Για να μην γίνει μεγάλο το βίντεο τώρα περισσότερα, το παιχνίδι μπορεί να πούμε ότι υπάρχει και free μέχρι τα 8-9 level, αν θυμάμαι καλά. Το δίνει η εταιρεία να παίξετε μέχρι τα 8-9 level. Όποιος μπορεί να το κατεβάσει ελεύθερα, φυσικά λίγο μεγάλο, αλλά καλύτερα θα έλεγα να το αγοράσει το παιχνίδι, δεν είναι και ακριβό. Γύρω στους 30 ευρώ κάνει τώρα, το έχει πέσει η τιμή του. Αξίζει έτσι, αξίζει να παίξει το παιχνίδι αυτό. Επειδή ασχολούμαι χρόνια με τα παιχνίδια, θα κάνουμε και άλλα review με άλλα παιχνίδια. Λοιπόν, έχει γρήγορη απόκριση. Λοιπόν, αυτά είναι ολίγες, να είστε καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο review. Θα ξαναπαίξουμε πάλι Division, εννοείται, κάποια στιγμή. Αυτά. Πρώτο βίντεο, όπως κάναμε χτες στο πρώτο Unboxing, τώρα κάνουμε το πρώτο play game με το The Division. Θα παίξουμε και άλλο The Division στη συνέχεια. Αυτά είναι ολίγες αγαπητοί μου. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.